ζητάμε λοιπόν οι πολίτες να μας εμπιστευτούν τις τύχες αυτής της πόλης. Η Θεσσαλονίκη για μένα είναι μια όρημη κυρία 2000 και πλέον χρόνων, κυμπάρισα, αρχόντισα πραγματική, περήφανη για την ιστορία της, με πολύ όμως σφριγηλό, νεανικό πνεύμα, καρδιά και ψυχή, και βλέπει μπροστά. Σε δύο κομμάτια είναι βασισμένο το σήμερα και το αύριό της. Πρώτα απ' όλα στον πολιτισμό. Σε ένα πολιτισμένο περιβάλλον πρέπει να ζει αυτή η κυρία, που για μένα είναι καθαριότητα, ευταξία, ποιότητα ζωής. Και σήμερα δεν είναι εντάξει. Και το δεύτερο έχει να κάνει με το πώς βλέπει το αύριό της. Αυτή η κυρία λοιπόν είναι καθισμένη στο περβάζι του παραθύρου της. Αν κοιτάξει προς τα μέσα, το βλέμμα της θα σταματήσει στον τοίχο του σπιτιού του, στα 70, στα 80, στα 90 τετραγωνικά. Αν γυρίσει όμως και κοιτάξει προς τα έξω, το άπειρο είναι το μέλλον της και προς τα εκεί πρέπει να κοιτάζει. Η Θεσσαλονίκη πρέπει να κοιτάζει μπροστά. Και να το πω και σχηματικά και χωροταξικά λοιπόν, πρέπει να κοιτάζει προς τα πάνω, που είναι μια αγορά 370 εκατομμυρίων και όχι προς τα κάτω, προς την Αθήνα. Εκεί είναι άλλο το παιχνίδι. Το μεγάλο περιθώριο και το μεγάλο στοίχημα της Θεσσαλονίκη είναι να πάει ψηλά και μπορεί να τα καταφέρει. Και εκεί πέρα εμείς πιστεύουμε ότι θα βοηθήσουμε και στον πολιτισμό και στο κομμάτι οικονομικής ανάπτυξης και ανάκαμψης της Θεσσαλονίκης να είναι πολύ εντάξει. Μάλιστα.